και να δούμε ακριβώς τι έχουν να μας πούν. Εγώ δεν είμαι καθόλου του πλάνου και καθόλου του μαζέματος. Όμως, ένας άνθρωπος σαν και εμένα, που ήμουν πάντοτε χύμα και πολύ έξοδη κτλ., είναι η πρώτη χρονιά που προσέχω πολύ. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι το πλάνο, αλλά υπάρχει πλάνο. Ενώ δεν υπήρχε. Δηλαδή, ήμουν τελείως χύμα και τώρα είμαι πάρα πολύ πιο σοφή. Πάρα πολλά πράγματα έχω στερηθεί και ξέρω ότι θα στερηθώ και ακόμα περισσότερα. Γιατί εγώ δεν πιστεύω σε κανένα αυτές τις σαχλαμάρες που λένε. Δηλαδή τους βλέπω και βγαίνουν εκεί και λένε διάφορα φούμαρα και λέω μα είναι καλά οι άνθρωποι. Ζουν σε άλλη χώρα βεβαίως αυτοί. Δεν έχουν ανάγκη. Έχουν πάρα πολλά λεφτά όλοι. Κατάλαβες, τα δικά μας τα λεφτά έχουν πάει παντού. Εκτός από εμάς. Όχι, γιατί είμαι και λιτοδίαιτος. Δεν έχω δηλαδή. Από αυτή τη πλευρά, όχι, δεν με έχει επηρεάσει. Με έχει επηρεάσει όμως το γεγονός ότι έχουμε χειμώνα και ότι δεν ανάβουν καλοριφέρ στην πολυκατοικία, διότι αρνούνται να πληρώσουν για να ανάψει ο καυστήρας. Και εγώ είμαι και στον 7ο όροφο και οι μπεκάτσες κυκλοφορούν ελεύθερες. Πριν 16 χρόνια πιθανώς να μας την έσπαγαν οι πολιτικοί και είχαμε την πολυτέλεια να πούμε βγάλει τον Υπουργό από την πρίζα. Επικοδομητική ήταν και αυτή η κριτική, αλλά αυτή την ώρα δεν νομίζω ότι έχουμε περιθώρια και χρονικά και άλλα για να τον βγάλουμε από την πρίζα. Αυτή τη στιγμή κάποιος πρέπει να μπει στην πρίζα επιτέλους. Βάλ τον Υπουργό στην πρίζα. Είναι ο τίτλος της παράστασης στην οποία πρωταγωνιστούν οι ηθοποιοί που είχαμε την ευτυχία να μας κάνουν δηλώσεις για αυτό το θέμα. Τους ζητήσαμε πραγματικά την αντίδρασή τους και είχαμε και οργισμένη αντίδραση από την κυρία Διαβάτη, αλλά και αντίδραση με χιούμορ. Βάλ τον Υπουργό λοιπόν στην πρίζα, στο θέατρο Πειραιώς 131, και για μια ακόμη φορά ευχαριστούμε τους συντελεστές της παράστασης που έβαλαν τα πράγματα στη θέση τους, Κώστα. Και έτσι και ο κ. Αντωνόπουλος είπε ότι είναι λιτοδίαιτος, και εγώ, κύριε Αντωνόπουλο, είμαι λιτοδίαιτος, γι' αυτό έτσι αντιμετωπίζουμε την ακρίβεια.